Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε, έχω κάτι στο μυαλό μου, για να δούμε. Ποιο είναι το θέμα μας, 8 ξύφι. Είσαι σε μια κατάσταση που νιώθεις εγκλωβισμένος, εγκλωβισμένη. Δεν εξαρτώνται όλα τα πράγματα από σένα, γι' αυτό έχεις μια ανησυχία, μια ταραχή, ανασφάλεια, δεν παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου. Ίσως ήρθε η ώρα λοιπόν να το κάνεις. Τα 8 ξύφι είναι μια δύσκολη κάρτα. Πρέπει να βρεις την αλήθεια σου και να την αντιμετωπίσεις. Ήρθε αυτή η στιγμή. Τι είναι αυτό που θέλεις για τη ζωή σου, για τα ερωτικά σου φυσικά εδώ πέρα μιλάμε, ειδικά για αυτό το άνοιγμα, έχει να κάνει καθαρά ερωτικό και ίσως έχει να κάνει και με επανασύνδεση. Βέβαια θα δούμε αν βγάζει επανασύνδεση, καινούρια γνωριμία, θα το δούμε αυτό. Αρχικά βλέπω όμως ότι δεν έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, μία ανασφάλεια. Κάποιος έβγαλε πάνω σου πολύ χειριστικές ενέργειες, οπότε είσαι σε μία κατάσταση που δεν έχεις εμπιστοσύνη στην αγάπη θα έλεγα. Αλλά αυτό είναι περισσότερο από το δικό σου μυαλό, η σκέψη σου. Θα μου πεις έχεις και δίκιο, ένα πύργο έχεις εδώ, οπότε είναι λογικό. Ο πύργος είναι ότι πήρες κάποια μαθήματα, κάτι τέλειωσε ξαφνικά στη ζωή σου, πολύ ξαφνικά, αλλά όπως βλέπεις εδώ γίνεται η αστραπή που τα διαλύει όλα, τα καίει όλα, αλλά μετά βγαίνει η πεταλούδα που είναι οι αλλαγές, η μεταμόρφωση. Όλα αυτά λοιπόν που έζησες έγιναν για να μεταμορφωθείς εσύ και το άτομο που σε ενδιαφέρει, που μας δείχνει εδώ αρχικά ότι κάπως έχει αλλάξει. Και επίσης μας λέει ότι θέλει να έρθει να κάνει μία κίνηση με το άρμα. Το άρμα είναι κίνηση ούτως ή άλλως, αλλά είναι μία κίνηση που χρειάστηκε για αυτό το άτομο και για σένα χρόνος. Το άρμα βλέπεις ότι έχει ένα άσπρο άλογο, ένα μαύρο άλογο, έχει να κάνει με την ψυχολογία αυτό. Βασιλιάς νερού, θέματα ψυχολογικά αυτό το άτομο. Έχω δύο κάρτες που το δείχνουν έντονα. Είναι και αυτό το άτομο που δεν παίρνει εύκολα αποφάσεις στη ζωή του, μία δειλία διακρίνω στο παρελθόν, μία ανασφάλεια. Γενικότερα όμως εγώ επιμένω σε αυτή την κάρτα στον πύργο που μπορεί όταν το ζούμε να είναι κάτι πάρα πολύ άσχημο και συγκλονιστικά άσχημο, όχι απλά άσχημο, αλλά τώρα είναι οι αλλαγές, είναι η μεταμόρφωση, είναι ότι πήρατε και εσείς τα μαθήματα. Εδώ τώρα με τα 8 ξύφι για κάποιους από εσάς θα διαφωνήσω, σαν να θέλετε ακόμη να πάρετε μερικά μαθήματα. Γιατί όταν βλέπω τα 8 ξύφι, τώρα έχουμε ένα θέμα εδώ, εντάξει. Δηλαδή, αν δεν μπορείς μόνη να το διαχειριστείς, θα πρέπει να ζητήσεις μια ψυχολογική στήριξη. Τα 8 ξύφι, είπαμε, είναι το μυαλό, η ψυχολογία μας και όλα αυτά. Και έχω και το άρμα που έχει να κάνει με την ψυχολογία. Βλέπω στο παρελθόν μια κατάθλιψη, μια μεγάλη στεναχώρια, κατανοητό μέχρι εδώ, αλλά τώρα πάμε για άλλα πράγματα, εντάξει. Μεταμορφωνόμαστε, αλλάζουμε. Ένας βασιλιάς νερού εδώ, καρκίνος ιχθύς, πολύ έντονα, ένας υδροχόος εδώ, ένας ταύρος εδώ, είναι πολύ έντονα αυτά τα στοιχεία που έχουν βγει μέχρι τώρα. Το άτομο που σε ενδιαφέρει λέει ότι σε σκέφτομαι. Σε σκέφτεται, βρίσκεται σε μια κατάσταση που έχει έντονα τη σκέψη σου στο μυαλό του, όπου και να βρίσκεται, δείχνει βέβαια μια απόσταση εδώ. Γενικά δείχνει ότι ταξιδεύει αυτό το άτομο είτε με καράβι είτε με αυτοκίνητο, δείχνει μια κίνηση στους δρόμους συνέχεια, απόσταση είπαμε χιλιομετρική. Για κάποιους αρκετά μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη θα έλεγα, ίσως και αυτό είναι που σε ενοχλεί. Επίσης κάτι άλλο που βλέπουμε εδώ είναι ότι πολλά άτομα στο κεφάλι σου έχουν διαφορετική σκέψη από σένα ή σκέφτεσαι ότι πολλοί άνθρωποι έχουν μπερδευτεί στις σχέσεις σας και δεν θα σας αφήσουν στο μέλλον να είστε μαζί. Βρίσκεται λοιπόν κάποια εμπόδια που λέτε ότι αυτό το άτομο δεν μπορεί να τα ξεπεράσει γιατί ούτε από αυτόν
ή από αυτήν εξαρτάστε δηλαδή από κάποια άλλα άτομα, δείχνει εδώ πέρα. Μάλιστα, πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Συγγνώμη. 3 πεντάκτηνα. Εδώ δείχνει ότι θα γίνει μια συνεργασία μεταξύ σας. Δείχνει ότι κάπως θα το δουλέψετε στο μέλλον. Τα 3 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα που για αρκετούς από εσάς δείχνει ότι έχετε μια οικογένεια, παιδιά. Για κάποιους επίσης από εσάς δείχνει ότι μεγαλώσατε μόνοι σας τα παιδιά, είστε μονογονεϊκή οικογένεια, ένα άτομο και 2 παιδιά. Δείχνει ότι τα έχετε καταφέρει περίφημα σε αυτό το στάδιο, σε αυτή την ενέργεια. Στα ερωτικά σας λίγο τα κάνατε, ξέρεις, είπαμε όμως κάποια στιγμή ήσασταν ευάλωτοι αρκετά, έτσι κάποιος μπορούσε να σας χειριστεί και αυτό είναι κάτι που έχουμε ένα θεματάκι. Ευτυχώς βλέπω ότι βρίσκετε τη δύναμή σας εδώ με την κάρτα της δύναμης στην κυριολεξία και κάπου έχετε αντλήσει δύναμη από κάπου ή προσπαθείτε να αντλήσετε μια βοήθεια. Κάποιος σας βοηθάει εδώ για να το κάνετε αυτό, πολύ ωραία ενέργεια, για να πιάσετε την κατάσταση από την αρχή. Συγκλονιστικό αυτό. Πολλά ζευγάρια θα έχουν μια καινούργια αρχή και μάλιστα μια καινούργια αρχή με σταθερότητα. Ένα καινούριο βιβλίο ζωής, μ' αρέσει να το λέω αυτό, γιατί πραγματικά θα γίνει μια άλλη διαφορετική ιστορία, αλλά με ενέργεια της αγάπης και με ενέργεια ένα καρμικό ζευγάρι το οποίο έχει περάσει πάρα πολλά πράγματα και ήρθε η ώρα να πάει στο άλλο επίπεδο. Επειδή και στα live βγαίνει κάτι τέτοιο, δηλαδή ότι αυτό το χρονικό διάστημα τα καρμικά ζευγάρια θα ζήσουν έντονες αλλαγές, το λέω με όλη μου την ψυχή, δεν ξέρω αν το εισπράττεις αυτό το πράγμα. Και ειδικά λέω συνέχεια ότι αυτό το μήνα, το Φεβρουάριο, είναι ένας μήνας για μένα, έτσι, δική μου άποψη είναι αυτή, σύμφωνα με αυτά που βλέπω, ότι θα έχουμε πολλά ζευγάρια που θα έχουμε επιστροφές, αλλά καρμικά ζευγάρια που θα έρθουν για να έχουν μια διάρκεια. Ενώ, ξέρεις, έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές ότι αυτά τα ζευγάρια είναι λίγο δύσκολο να έχουν διάρκεια, γιατί είναι συνέχεια μαθήματα. Εδώ δείχνει λοιπόν ότι πήρατε τα μαθήματα με τον πύργο και με τον καλό μάγο σας δίνεται ακόμη μία ευκαιρία, γιατί το σύμπαν δεν θέλει να σου κάνει κακό, μυαλό θέλει να μας βάλει. Σου δίνει λοιπόν ακόμα μία ευκαιρία για να τα πιάσετε τελείως από την αρχή και επίσης έχοντας όλα τα υλικά για να πετύχετε. Αν θα φύγετε από τα 8 ξύφη και από τα 9 ξύφη η σκέψη σας. Δηλαδή, κατάλαβες τώρα τι μου κάνεις. Απ' τη μία το πιστεύεις, απ' την άλλη δεν το πιστεύεις. Δυστυχώς μου το βγάζει συνέχεια αυτό. Το καταλαβαίνω απόλυτα, είναι ευαίσθητο θέμα αυτό, πάρα πολύ ευαίσθητο και ειδικά άμα λείπει κάποιος και αρκετό καιρό όπως λέει εδώ και έχετε και απόσταση, αλλά με τα 9 ξύφη είναι αυτό που σου είπα. Λες ότι από άλλους εξαρτάται, λες ότι αυτό το άτομο στο παρελθόν δεν έπαιρνε πρωτοβουλίες και αρχίζεις και κάνεις, τι είπαμε, τις αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Προφητεύεις ότι δεν θα αλλάξει κάτι, πώς θα διορθωθεί, αφού η μαμά του έτσι, η αδερφή του έτσι, μπορεί να είναι και σε κάποια σχέση αυτό το άτομο. Δηλαδή δίνεις μεγάλη αξία στα προβλήματα. Θα μου πεις τι να δώσω αξία, σε σένα. Όχι στα προβλήματα. Τα προβλήματα δεν θα λυθούν όταν εσύ βρίσκεσαι σε αυτή την κατάσταση. Με άυπνες νύχτες, κακή σκέψη, αυτοεκπληρούμενες προφητείες, ψυχολογία πάρα πολύ χαμηλή. Δεν μπορείς να βρεις λύση με αυτόν τον τρόπο. Θα μου πεις εγώ θα βρω τη λύση. Ναι, γιατί εσύ μας ενδιαφέρει τι σκέπτεσαι, γιατί εσένα έχω μπροστά μου και εσύ πρέπει να έχεις θετική σκέψη. Θέλει να έχεις θετική ενέργεια που λέμε. Γιατί τι είπαμε, ότι όλοι οι άνθρωποι και άλλα θέματα στον πλανήτη Γη είναι ενέργεια και άλλα γεγονότα. Όλα. Ο ήλιος, βλέπεις λοιπόν πόση μεγάλη εναλλαγή ψυχολογίας έχεις. Μία μέρα πιστεύεις τα πάντα και λες πω τώρα θα γίνει αυτή τη στιγμή και μία μέρα λες όχι, αποκλείεται να γίνει αφού δεν έγινε την Τρίτη ή ας πούμε είχες βάλει στο μυαλό σου μία εποχή να γίνει, μια ημερομηνία, δεν έγινε στις γιορτές, δεν έγινε στη γιορτή μου, κάτι τέτοια κάνουν οι περισσότεροι και είναι και το μεγαλύτερο λάθος αυτό. Γιατί δεν το γράφει πουθενά ότι κάποιος στη γιορτή σου πρέπει να σου στείλει. Κατάλαβες, το έχουμε εμείς εδώ στο μυαλό μας αυτό, ότι αφού γιόρταζα και δεν μου στείλε, σημαίνει ότι δεν θα μου στείλει ποτέ. Και εκεί μπλοκάρεις πάρα πολύ. Λάθος. Στις καρμικές σχέσεις δεν ισχύουν καθόλου αυτά τα πράγματα. Καρμική σχέση μπορεί να αλλάξει σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου.
αρκεί να είμαι στην ενέργεια του ήλιου. Με την ενέργεια του ήλιου λοιπόν, ενθουσιασμός, κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα. Το άτομο που μας ενδιαφέρει, είπαμε και όταν κόψαμε τα χαρτιά, ότι έκανε κάποια λάθη, κάποιες λάθος σκέψεις, κάποιους ενδιασμούς για το αν μπορεί να πετύχει η σχέση, και αυτό το άτομο είχε, όχι μόνο εσύ. Έκανε 7 κύπελα, είναι μια κάρτα η οποία έχει εγκλωβιστεί σε καταστάσεις που έχουν να κάνουν με χρήματα, όπως βλέπεις από πάνω. Μια θολή ενέργεια, δεν ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει στη ζωή αυτού του ανθρώπου, ούτε και ο ίδιος δεν ξέρει, η ίδια, όχι μόνο εμείς. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι ψάχνει να βρει μία διέξοδο, ψάχνει να βρει μία λύση για το πώς θα έρθει σε σένα. Το θέμα αυτό είναι πάρα πολύ καλό, αρχικά γιατί αρχίζει να καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά στη δική του ζωή και σκέφτεται από πού μπορεί να προέρχεται το πρόβλημα. Καταλαβαίνεις. Επίσης δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν πέρασε πάρα πολύ άσχημα, σχεδόν αρρωστημένες καταστάσεις, έτσι, και χρειαζόταν σίγουρα αρκετό χρόνο για να βελτιώσει τη ζωή του, η ζωή της, για να καταφέρει να θεραπευτεί κατά κάποιον τρόπο για να έρθει κοντά σου. Είπαμε καρκίνος, ενέργεια, 9 ξύφη, 8 ξύφη, 9 ξύφη, συγγνώμη, μια κακή ενέργεια, μια κακή σκέψη, αυτός ο άνθρωπος με τάσεις φυγής. Ακριβώς βγαίνει η εγκράτεια εδώ που μας μιλάει για θεραπεία. Εσείς έχετε επικαλεστεί τον Αρχάγγελο Μιχαήλ εδώ για να σας δώσει αυτή την δύναμη, και όταν τον σκέφτεστε, όταν τον επικαλείστε, η αλήθεια είναι ότι βρίσκεται αυτή τη δύναμη. Χαίρομαι για εσάς, γιατί πρέπει και εσείς να θεραπεύσετε τους φόβους σας. 9 ράβδι, μάλιστα. Εδώ τώρα τι γίνεται. Εδώ εσείς, όλη αυτή η κατάσταση σας έκανε πολλά παιχνίδια το μυαλό σας. Από ό,τι βλέπω δεν υπήρχε μόνο ένας χωρισμός. Εδώ πρέπει να υπήρξαν παραπάνω χωρισμοί, οι οποίοι αυτή η ενέργεια τι έκανε, σε κατατρώει τον μυαλό σου. 9 ξύφη, 9 ράβδι, και βγαίνει συχνά αυτός ο συνδυασμός. Ο φόβος είναι σε πολύ υψηλή ενέργεια, και επίσης κάτι άλλο που λέει είναι ότι ζει σε μια κατάσταση ρουτινιασμένη και χρειάζεται να γίνει η αλλαγή. Δηλαδή πρέπει να αρχίσεις λίγο να βγαίνεις έξω, κάτι να κάνεις για σένα, να βλέπεις κόσμο, να βλέπεις κάτι που να σου δίνει ελπίδα κατά κάποιον τρόπο, έτσι. Γιατί αυτό όλο που ζεις, δηλαδή αυτή την ρουτίνα, να σου το πω έτσι, απλά σε κρατάει πάρα πολύ πίσω και δεν μπορείς να ξεπεράσεις τα εμπόδια με αυτόν τον τρόπο. Με τα 6 πεντάκτηνα δείχνει ότι έχεις δώσει πάρα πολλά στο παρελθόν και σε έπαιρνες ψίχουλα, αλλά έχεις δώσει πάρα πολλά και ίσως αναρωτιέσαι και το μυαλό σου στεναχωριέται πάρα πολύ, γιατί να λες, μα εγώ έδωσα αγάπη, ας πούμε, γιατί πήρα αυτή την αντιμετώπιση, δεν μου άξιζε αυτό, θα συμφωνήσω μαζί σου, αλλά δίνουμε συνήθως και παίρνουμε ταυτόχρονα. Εδώ δείχνει ότι για μεγάλο χρονικό διάστημα δυστυχώς δεν έπαιρνες πάρα πολλά ή άφησες να παίρνεις λίγα, δηλαδή να έπαιρνες πολλά στην αρχή και μετά όταν άρχισαν να δίνει κάποιος λίγο, εσύ δεν αντέδρασες, δέχτηκες, ήσουν δεκτικό άτομο, βασίλισσα νερού, έβγαλες πολλές κάρτες του νερού, καταλαβαίνεις, οπότε εκεί πέρα έχεις ένα πρόβλημα. Το θέμα μας ποιο είναι τώρα, ότι το περισσότερο κακό έχει ξεπεραστεί, δηλαδή αυτή τη στιγμή, επειδή βγαίνει ο Αρχάγγελος εδώ τώρα ανάμεσα σε πολύ δύσκολες κάρτες που μιλούν για την ψυχολογία μας, ο Αρχάγγελος έχει να κάνει με εγκράτη, έχει να κάνει και με τη θεραπεία, με την ισορροπία μέσα μας, τα 6 πεντάκτηνα το ίδιο. Βρίσκεσαι λοιπόν σε μια φάση που έρχεται μια ανταμοιβή με τα 6 πεντάκτηνα, που θα αισθανθείς κατά κάποιον τρόπο ότι δικαιώνεσαι και ότι θα έρθει μια ισορροπία στη ζωή σου. Για να δούμε. Βεβαίως με τον Άσο Ξυφών, δες τώρα από τα 9 ξύφη πάμε στον Άσο Ξυφών, καταπληκτική κάρτα. Έχει να κάνει με το μυαλό, γι' αυτό έχει να κάνει με τον υδροχό που έφυγε ο Πλούτονας από τον υδροχό, πήγε στον υδροχό, Σκορπιός, ενέργεια νερού και αυτή.
Καταπληκτικές ιδέες, δηλαδή ανοίγει το μυαλουδάκι σου, το πας σε άλλο επίπεδο, τρέχουν τα γεγονότα τώρα στη ζωή σου, ο ήλιος από πάνω, αρχίζει λοιπόν το μυαλό σου και ξεκαθαρίζει, αυτό θέλαμε. Απ' τη μία ξεκαθαρίζει το δικό σου μυαλό, απ' την άλλη ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει πάει να ελευθερωθεί από εκεί που έχει εγκλωβιστεί. Καταπληκτικό. Επικοινωνίες επίσης ο άσος των Ξυφών. Τώρα μου το πήγες ακόμα καλύτερα. Γιατί με τον Ιεροφάντη, τι γίνεται εδώ τώρα. Εδώ τα 3 πεντάκτηνα είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος. Βέβαια σε αυτή την τράβλο δεν φαίνεται έτσι. Φαίνεται ένας πατέρας με τα παιδιά του, μια συνεργασία κτλ. Εδώ επίσης ο Ιεροφάντης έχει να κάνει με τον ιερέα. Και στη μέση τα 7 κύπελα έχουν να κάνουν με κακή ενέργεια, δηλαδή κάτι που θόλωνε τη σκέψη του ανθρώπου σου. Δίπλα λοιπόν η εγκράτεια που είναι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, όπως βλέπεις εδώ, σου δίνει δύναμη. Άρα με τη δύναμή σου εσύ που παλεύεις, αν αναρωτιέσαι, αν δουλεύει όλο αυτό και υπάρχει ενέργεια, δηλαδή ξεκαθαρίζουν τα πράγματα, είναι μια απάντηση σε αυτούς που παλεύουν με έναν πνευματικό να σου δώσω να καταλάβεις. Η αλήθεια είναι, και κάποιοι που δεν το κάνετε ίσως πρέπει να το κάνετε. Σας λέει εδώ ότι ναι, τον βοηθάτε αυτόν τον άνθρωπο, αρχίζετε να τον ξυπνάτε και γι' αυτό τι κάνει, αρχίζει να σκέφτεται με διαφορετικό τρόπο, καταπληκτικά. Η ενέργεια λοιπόν της φωτιάς, της δύναμης και η εγκράτεια σου μιλούν για ένα καταπληκτικό μέλλον μεταξύ σας μπροστά. 3 ράβδοι, άφησε λέει πίσω όλα τα άσχημα που έχουν γίνει, στο μέλλον σας περιμένουν καταπληκτικά, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Το πιο καλό είναι η ηρεμία, γιατί στο παρελθόν δεν είχατε ηρεμία σε αυτή τη σχέση καθόλου, δηλαδή είχατε κόντρα μεταξύ σας. Φωνές, πολύ έντονα μιλάει για κακοποιητική σχέση, εντάξει, μιλάει και για τέτοια θέματα εδώ και ίσως γι' αυτό η φόβη σου να είναι τόσο μεγάλη, δηλαδή υπάρχει ενέργεια που μπορεί να φοβόσουν πραγματικά. Βασίλισσα Ράβδων, βλέπεις φεύγεις από μια ενέργεια πολύ ευαίσθητη, ευάλωτη που ήταν του νερού και πας τώρα σε μια εξαιρετικά ισχυρή η ενέργεια, ισχυρή βασίλισσα, η οποία δέστηνα χαίρεται γιατί ανακαλύπτει πια ότι έχει την δύναμη. Κάπως δηλαδή θα πάρεις κάποιο σημάδι αυτό το χρονικό διάστημα, αρχικά την επικοινωνία δείχνει εδώ, η οποία επικοινωνία θα σου δώσει φτερά, θα καταλάβεις ότι όλο αυτό που έκανες έχει ανταπόκριση και ας πούμε με το καλημέρα σας, να σου το πω έτσι, θα αλλάξεις τη σκέψη σου τελείως και με την Βασίλισσα των Ράβδων θα καταλάβεις, όπως συγκλονιστικές κάρτες μου βγάζεις, θα καταλάβεις ότι όλο αυτό έχει πια την ενέργεια για να πετύχει. Με το αστέρι δίπλα δεν το συζητώ, δηλαδή οι κάρτες σου είναι μία καλύτερη από την άλλη και τώρα τελευταία στα ερωτικά το βγάζεις πολύ αυτό, σου είπα γιατί. Από κάτι τέτοιες κάρτες βλέπω αυτό το καρμικό που σου λέω ότι έχει μια απίστευτη ροή αυτό το χρονικό διάστημα. Εύχομαι να είστε όλοι μέσα σε αυτή τη ροή, μιλάμε χαμός, αλλά θέλω να φύγεις από τα 9 ξύφη. Με τα 9 ξύφη θα μείνεις όπως είσαι, δεν θα αλλάξει κάτι. Τα 9 ξύφη είπαμε άϊπνες νύχτες, δεν κοιμάμαι, δεν θρέφομαι καλά. Εδώ είναι το μεγαλύτερο λάθος. Οι περισσότεροι καθόμαστε και αρρωσταίνουμε το σώμα μας με κακή διατροφή, τσιγάρο, ποτό, ξέρεις, οτιδήποτε κακοποιητικό κάνουμε στον εαυτό μας. Αυτό έχει πρόβλημα, μας αρρωσταίνει και δεν έχουμε καλή ενέργεια. Η εγκράτεια και το αστέρι έχουν ίδια ενέργεια, θεραπεία. Το αστέρι είναι ο υδροχόος, όμως που σου ανέφερα πιο πριν, ότι τώρα αυτός ο άνθρωπος θα έρθει τελείως αλλαγμένος και εσύ έχεις αλλάξει. Θα μου πεις αλλάζουν οι άνθρωποι, θα σκεφτείς αν σου άλλαξε αυτή η κατάσταση εσένα. Αν σε άλλαξε αυτή η κατάσταση εσένα, αλλάζουν και οι άνθρωποι και το άτομο που σε ενδιαφέρει. Αν δεν άλλαξες καθόλου, δηλαδή δεν πήρες τα μαθήματά σου με τον πύργο, χρειάζεσαι λίγο χρόνο ακόμα για να πιστείς ότι αλλάζουν τα πράγματα, γιατί αυτός είναι και ο φόβος, ότι δεν αλλάζουν τα πράγματα. Αυτό είναι λάθος. Και η τελική ενέργειά σου είναι ο κόσμος, ακριβώς, ολοκλήρωση, κάτι ολοκληρώνεται. Καταπληκτική ενέργεια, μα σου λέω καταπληκτική. Δεν έχω, βγαίνουν τόσο ωραίες κάρτες τώρα τελευταία που πραγματικά χάνει τα λόγια του κάποιος. Αστέρι, κόσμος, άσος Ξυφών, ο ήλιος, εδώ χαμός.
επιστροφή 6 πεντάκτηνα σε κάτι που σου ανήκει, σε εισαγωγικά σου ανήκει η αγάπη, επιστροφή της δύναμής σου στα χέρια σου, 2 κάρτες συγκλονιστικές, το σύμπαν σου μιλάει για ένα υπέροχο μέλλον, κάτι το οποίο ή δεν πίστευες ή μπορεί να μην πιστεύεις ακόμα στα αυτιά σου που το ακούς και να λες πω τι λέει τώρα αυτή η κυρία. Και όμως αυτό μου λένε οι κάρτες και γι' αυτό σου λέω μακάρι να το ζήσουν όσο περισσότεροι μπορούν και για όσους περισσότερο γίνεται. Πάντως οι 9 ράβδοι που είναι στο κέντρο σαν κάρτα μας μιλούν ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να σε προστατεύσεις από τον φόβο σου, θα πω εγώ. Στην ουσία είπαμε ότι εμείς καταστρέφουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις εδώ, πάμε να δω πάνω στους 9 ράβδους, αν τελικά καταφέρεις να ξεπεράσεις τους φόβους σου και να ρωτήσουμε και για το άτομο που μας ενδιαφέρει κανένα 2 πράγματα. Για να δούμε. Βλέπεις η μεταμόρφωση, το θυμάσαι που σου είπα για τις πεταλούδες, ήταν στον πύργο. Αυτό το πράγμα έγινε. Δεν είναι τυχαίο ρε παιδιά αυτό, καθόλου τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, έχετε αλλάξει και θα έρθει αλλαγμένο αυτό το άτομο. Έχει περάσει αρκετός καιρός. Εδώ είναι η κάρτα που λέω πάντα ότι έπρεπε να ξεπεράσω τους φόβους μου. Αυτό είναι δύσκολο κομμάτι. Δεν είναι καθόλου εύκολο, αλλά όχι μόνο εσύ και το άλλο άτομο. Και οι δυο σας λοιπόν περνάτε αυτή την πύλη μετά από πάρα πολύ καιρό για κάποιους. Είστε στην ουρά, το λέω συνέχεια και μόνο η πίστη σου εδώ πέρα θα το κάνει. Η πίστη σου έχει να κάνει και με τη θρησκευτική ενέργεια αλλά και με την πίστη της δύναμής σου. Που συγκλονίστηκα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πάνω στον Αρχάγγελο τι σου λέει. Για να δούμε. Ναι, το σύμπαν, έλα εντάξει παιδιά, ωραία, είπαμε, κάπου και εγώ δεν ξεχάνω τα λόγια μου πραγματικά όμως. Το σύμπαν λοιπόν τι λέει εδώ, ότι θέλει να σου δώσει μια απίστευτη τύχη για αυτή τη σχέση. Αυτή η σχέση έχει τραυματιστεί στο παρελθόν, είπαμε για ποιο λόγο. Σου έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές στο παρελθόν ότι τα καρμικά ζευγάρια, άμα είναι μαζί και είναι η ενέργειά τους ισχυρή, μπορούν να κάνουν θαύματα, οπότε ξέρεις τώρα η κακή ενέργεια θέλει να τη διαλύσει την καλή ενέργεια. Αυτό είχατε πάθει αν θέλεις να ξέρεις. Ο άσος στο ξυφώνι είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου που παλεύεις για όλα αυτά εσύ. Πάμε να δούμε για το άτομο που μας ενδιαφέρει. Τι γίνεται εδώ, θα μπορέσει να ξεφύγει. Βέβαια από ό,τι δείχνει μας απάντησε ήδη, αλλά για να δούμε τι σκέφτεται αυτή τη στιγμή τόσο έτσι, κάθεται έτσι εκεί και προσπαθεί να βρει τη λύση. Για να δούμε με ποιον τρόπο θα βρει αυτή τη λύση. Με δουλειά, κάνει δουλειά με τον εαυτό του, εαυτό της. Το δουλεύει πάρα πολύ μέσα στον εγκέφαλο όλο αυτό που σας συμβαίνει. Επίσης, μπορεί στο παρελθόν να μην να υπήρχε και ένα οικονομικό ζήτημα για να καταφέρετε να είστε μαζί και να ήταν ένα εμπόδιο, οπότε και στην κυριολεξία μπορεί να δουλεύει πάρα πολύ για να τα καταφέρει. 6 πεντάκτηνα, είπαμε ότι επιστρέφεται κάτι σε εσάς, κάτι που στο παρελθόν ίσως δίνατε και χρήματα σε αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, είσαστε ένα άτομο εσείς που υποστηρίζετε πολύ τον σύντροφο. Ήσασταν και ένα παιδί που κάπως, πώς να σου το πω τώρα, να σου το καταλάβεις. Ήσουνα πολύ κοντά με τον πατέρα σου, πολύ δυναμικό άτομο εσύ, ήσουνα στο παρελθόν. Είχες πάρει πολλά καλά στοιχεία του πατέρα σου και έχεις ανδρική σκέψη εσύ. Ειδικά τους συντρόφους σου θέλεις να ανέβουν στο υψηλότερο σημείο, κάνεις ό,τι μπορείς γι' αυτό ρε παιδί μου και τους έχεις σαν μέντορες, σου δίνουν κάτι και εσύ αυτό το κάτι που σου δίνουν το παίρνεις και το κάνεις υπερδύναμη και το επιστρέφεις αυτό το κάτι σε πολλαπλό με τα 6 πεντάκτηνα. Με τον πατέρα σου κάποια σχέση εδώ βγάζει, ενεργειακή, ίσως είναι και μεγαλύτερης ηλικίας αυτό το άτομο, κάτσε γιατί μου έπεσε κάρτα. Μπορεί να είναι και αρκετά μεγαλύτερης ηλικίας. Μετακομίσεις, αλλαγές εδώ, πάντα το βγάζει. Κάποιος λοιπόν φεύγει από εκεί που βρίσκεται, έρχεται σε σένα, εσύ μπορεί να μετακομίσεις, να πας στο εξωτερικό. Έχω 2 κάρτες με το εξωτερικό, οι οποίες κάρτες αυτές μας δηλώνουν για κάποιους ότι πραγματικά ξεκινάτε ένα καινούριο ταξίδι ζωής με
Έχετε δουλέψει πάρα πολύ γι' αυτό, για τη σχέση σας λέω, αλλά και για να φύγετε στο εξωτερικό, να πάτε να βρείτε αυτό το άτομο ή να έρθει κάποιος να σας βρει εσάς που είστε στο εξωτερικό. Μιλάμε μια καταπληκτική ενέργεια εδώ. Γενικά όλα τα χαρτιά σου όπως βλέπεις μιλάνε για ριζικές, το τονίζω, ριζικές αλλαγές. Στο φωνάζω από πέρυσι. Είπαμε πέρυσι ήταν η χρονιά που θα έπρεπε να δεις ποιοι θα φύγουν, ποιοι θα κάτσουν και ξέρεις, έκανες και εκεί αλλαγές για να βγάλεις πρόσωπα από τη ζωή σου. Φέτος είναι η χρονιά που θα κάνεις αλλαγές στα επαγγελματικά σου, στα ερωτικά σου, επειδή απλά μιλάμε εμείς τώρα για το ερωτικά, το κάναμε όλο ερωτικό το άνοιγμα, έτσι. Αλλά θα έχεις αλλαγές σε αρκετούς τομείς, πώς το λένε, στα κοινωνικά ζητήματα που σε αφορούν, κληρονομιές, αλλαγές της δουλειάς, πολλή δουλειά, κάτι που μπορεί μέχρι τώρα να μην είχες. Για πολύ ωραία πράγματα μιλάμε. Πάμε να δούμε πάνω στο καινούριο κεφάλαιο της ζωής σου εδώ. Ξεκινάς, είπαμε, ξανά από την αρχή της ζωής σου και πας και γίνεσαι τώρα μια οικογένεια. Με τους γονείς σου επίσης έρχεσαι ξανά σε ένωση και εκεί μπορεί να είχατε κάποια θέματα. Μια οικογένεια λοιπόν εδώ. Πολύ ωραία ενέργεια. Βασίλισσα Ράβδων. Εδώ με τα παιδιά σας θα ασχοληθείτε, η μεγάλη χαρά θα πάρετε από τα παιδιά σας ή θα κάνετε αυτό που είπα λίγο πριν, οικογένεια με αυτόν τον άνθρωπο. Βασίλισσα Ράβδων, θα προσέξετε λίγο τα φιλικά πρόσωπα ξανά. Έχετε πάρει μαθήματα και για τα φιλικά πρόσωπα. Φίλους, προσέξτε ποιους έχετε δίπλα σας. Πάνω στην κάρτα της δύναμης, η δική σου δύναμη λοιπόν έκανε αυτόν τον άνθρωπο να μην σταματήσει ποτέ να σε σκέφτεται, τον σκέφτεσαι εσύ σαν καρμικό του τέρι που είσαι και η ενέργεια αυτή της σκέψης σου κάνει και αυτόν τον άνθρωπο να σε σκέφτεται. Πάμε να δούμε λίγο τώρα στο αστέρι επάνω τι πέφτει. Για να δούμε στο αστέρι. Στο αστέρι πέφτει το σπίτι σας, επιτυχία, αυθονία, πλούτος, ευημερία, 9 ξύφη. Οι άσχημες σκέψεις του παρελθόντος είχαν να κάνουν και με τα οικονομικά σου, γιατί είπαμε, αν θυμάσαι, ότι δεν εξαρτιόταν όλα από σένα και ίσως ήταν και οικονομικό το θέμα, δηλαδή να ήσουν ευάλωτοι απέναντι σε αυτό το άτομο γιατί σε στήριζε οικονομικά, για κάποιους, γιατί όπως είδαμε για κάποιους άλλους στηρίζατε εσείς οικονομικά αυτό το άτομο. Ή τέλος πάντων μπορεί να ξόδευε πάρα πολλά λεφτά αυτό το άτομο και εσείς να νιώθατε ότι δεν θα μπορέσατε να τα καταφέρετε οικονομικά και ήσασταν λίγο ευάλωτοι πάνω σε αυτό το θέμα. 3 πεντάκτηνα, συνεργασία για το μέλλον με την οικογένειά σας, κάτι που το προσδοκάτε. Δηλαδή είστε άτομο που θέλετε την κοινωνικότητα, αλλά και όλη η οικογένεια να είναι σύσσωμη, συνδεδεμένη μεταξύ της και να μην υπάρχει πρόβλημα. Εδώ δείχνει ότι θα βρεθούν λύσεις πάνω σε αυτό. Για να δούμε με τον ήλιο τι ξεκαθαρίζει. Ξεκαθαρίζει ότι έχει να κάνει με τον πλούτο, την ευημερία ή αν υπάρχουν άλλα άτομα στη ζωή αυτού του ανθρώπου, θα πρέπει να ξεκαθαρίσει και από εκεί και όπως βλέπεις μένει λίγο στο παρελθόν. Ο Ιεροφάντης τι σου λέει εδώ, για να δούμε. Ο Ιεροφάντης είναι ο πνευματικός. Ο Ιεροφάντης λέει ότι ήσασταν ένα καρμικό τέρι που έπρεπε να θεραπεύσει πάρα πολλά πράγματα ανά τους αιώνες, αλλά είμαστε εμείς τώρα στο δικό μας αιώνα εδώ. Έπρεπε να θεραπευτείτε λοιπόν, να αλλάξετε τη ζωή σας. 3 ράβδι, το μέλλον σας εδώ είναι που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, που είπαμε πριν ότι στο μέλλον σε περιμένουν καταπληκτικά γεγονότα στα επαγγελματικά σου, στα ερωτικά σου, στα πάντα δηλαδή. Αφορά, πώς το λένε, το μέλλον από εδώ και πέρα, τίποτα σε σχέση με το παρελθόν. Ωραία, είπαμε αλλαγή σπιτιού, ίσως φτιάξετε και το σπίτι σας και αυτό το βγάζει πάρα πολύ τελευταία, με το σπίτι, με το παιδί σας, μια τεράστια αλλαγή, καταπληκτικά. Και πάμε να δούμε στην κάρτα του κόσμου τι βγαίνει, το αγόρι που μας ενδιαφέρει και τελευταία κάρτα είναι φυσικά τι άλλο, η καρμική σας σχέση που όπως βλέπεις βγαίνει πάνω από την μεταμόρφωση, την αλλαγή που είπαμε ότι κράτησε πάρα πολύ καιρό για κάποιους. Παιδευτήκατε δηλαδή, αλλά τι έχουμε πει, ότι τα καρμικά δυστυχώς το έχουν αυτό, αλλά ευτυχώς όταν τελειώνει όλη αυτή η διαδικασία των αλλαγών, αυτό που παίρνουμε σαν αποτέλεσμα είναι κάτι συγκλονιστικό.
που λες στο τέλος αξίζει τον κόπο, όλες αυτές οι μάχες που έχω δώσει αξίζουν τον κόπο. Και εγώ σου το εύχομαι, σου μιλάω για ένα μήνα που δεν ξέρω γιατί βγαίνει έτσι, έτσι μου το βγάζει, σου λέω η ενέργειά μου, δεν ξέρω γιατί. Είναι πολύ έντονο αυτό το συναίσθημα που νιώθω, γιατί νιώθω ότι συμβαίνουν γενικότερα συγκλονιστικά γεγονότα, και καλά και κακά. Εμείς εστιάζουμε στα καλά. Εγώ εύχομαι τα καλά να γίνουν πραγματικότητα όλα αυτά που είδαμε και θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές σου και για τη στήριξη στο κανάλι με τα καλά σου σχόλια. Τέλος πάντων, αν σου αρέσει αυτή η ενέργεια, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 που ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Αν τώρα θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, στο Taromania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, θα χαρώ πάρα πολύ εκεί. Στο Facebook Taromania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 πρώτα ο Θεός. Κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Και επίσης θα ξαναπώ ότι τα ανοίγματα δεν πιάνουν όλους σήμερα, από αυτούς που θα το δείτε, κάποιοι, μακάρι να σας λέω, πάντα στο λέω και έτσι είναι, να σας βγουν στους περισσότερους, γιατί όχι και σε όλους. Αλλά μην απογοητεύεσαι, την ενέργειά σου κράτα υψηλή και όλα θα πάνε καλά. Αυτό μας ενδιαφέρει εμάς. Εμείς τα ανοίγματα τα κάνουμε για να είσαι δυνατός, δυνατή. Μόλις θα βρεις λίγο με τον εαυτό σου, όλα θα λυθούν. Ο άνθρωπος όταν είναι εγκλωβισμένος με τα 9 ξύφη, δηλαδή με άσχημες σκέψεις, εκεί μπλοκάρει και δεν μπορεί να βρει λύση. Αν ξεμπλοκάρει το μυαλό σου, μπορείς να βρεις τις πιο απίθανες λύσεις στην πιο απίθανη στιγμή. Και όλα μπορούν να αλλάξουν σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Αυτό να το θυμάσαι. Εγώ θα σε ευχαριστήσω θερμά, να είσαι καλά και θα σου πω κάτι που σου λέω πάντα. Να προσέχεις τον εαυτό σου, είναι πολύτιμος και ζούμε στιγμές και διαμορφώνουμε αναμνήσεις. Το θέμα είναι να ζούμε όμως και να μην χαρίζουμε σε τίποτα κακό τον χρόνο μας, γιατί είναι πολύτιμος. Είσαι πολύτιμο άτομο, είσαι μία και μοναδική οντότητα που σε έφερε ο Θεός σε αυτή τη γη για να τη ζήσεις και να μεγαλουργήσεις και να κάνεις τον εαυτό σου ό,τι πιο τέλειο, να το εξελίξεις όσο πιο τέλεια μπορείς και μόνο το δράμα δεν θέλουμε, έτσι. Το δράμα είναι άστα, είναι για να τα αφήνουμε πίσω μας. Κάτι που μας συμβαίνει, δεν γίνεται σε αυτή τη ζωή να είναι όλα τέλεια, φυσικά και θα περάσουμε και λίγο δύσκολα, αλλά πρέπει να τα αφήνουμε γρήγορα πίσω, γιατί όσο χάνω χρόνο στο να σκέφτομαι αρνητικά, τόσο χάνω χρόνο από την ευτυχία μου. Αυτό να θυμάσαι και όλα θα πάνε καλά.